Δοκιμάστηκε το πρόσθετο λαδιού Polytron MTC σε τρακτέρ και αγροτικά μηχανήματα. Βεβαίως έχει δοκιμαστεί το Polytron σε αγροτικά μηχανήματα, σε τρακτέρ, σε φρέζες, σε καταστροφής κλπ. Τώρα, όσον αφορά τα τρακτέρ, τους κινητήρες, αυτό που διαπιστώσαμε και μας έκανε μεγάλη εντύπωση είναι ότι περιορίστηκαν πάρα πολύ οι αναθυμιάσεις των κινητήρων. Σε πολλές περιπτώσεις έψαχνες να τις βρεις. Το επόμενο πάλι που είναι εντυπωσιακό είναι ότι μειώθηκε αρκετά ο θόρυβος του κινητήρα και οι κραδασμοί και έπεσε και η θερμοκρασία που έκπεμπε, η θερμότητα που έκπεμπε ο κινητήρας. Γενικά, σε περιπτώσεις που δουλεύανε κάποια τρακτέρ με Polytron στον κάμπο, με φορτία και με καύσωνα, παρατηρήσαν ότι ο κινητήρας δεν ζεσθενόταν τόσο πολύ. Είχαμε καλύτερες θερμοκρασίες στο λάδι, είχαμε καλύτερη πίεση λαδιού και καλύτερη λειτουργία του κινητήρα. Άλλοι παρατηρήσαν ότι ο κινητήρας έπαιρνε πιο εύκολα μπροστά το πρωί, ειδικά τα κρύα πρωινά. Οι ίδιοι ανέφεραν ότι νιώσανε και την αύξηση της συμπίεσης στον κινητήρα. Δηλαδή, νιώσαν τον κινητήρα τους πιο γερό, να τραβάει καλύτερα. Ότι όταν είναι κομπλαρισμένο κάποιο μηχάνημα πίσω και κάνουν εργασίες στο χωράφι τους, νιώθαν ότι το τρακτέρ τραβάει καλύτερα. Κάποιοι άλλοι αναφέραν ότι σε κάποιες ανηφόρες κερδίσανε μία ταχύτητα. Γενικά, η απόδοση, η διαφορά στην απόδοση όταν μιλάμε για αεροδυναμικά μηχανήματα είναι μεγαλύτερη και εντυπωσιάζει πολλές φορές. Και όπως εντυπωσιάζει και η οικονομία στο καύσιμο. Π.χ. άμα θες, ξέρω εγώ, 10 μονάδες νομίσματος για να κάνεις ένα στρέμμα, όταν έχεις Polytron MTC στο λάδι, μπορεί να πέσεις 8,5. Δηλαδή, η οικονομία κυμαίνεται γύρω στο 8 με 10%. Συμβαίνει όμως, αν το τρακτέρ είναι λιγάκι πιο παλιό ή είναι αερόψυκτο, να ξεπεράσουμε και το 10% οικονομία. Τώρα, όσον αφορά τις φρέζες και τους καταστροφείς, έχουμε βάλει σε φρέζες και σε καταστροφείς και μας έκανε εντύπωση ότι σε κάποιες περιπτώσεις που είχαμε πρόωρη φθορά σε κάποια ρουλεμάν σε αυτά τα μηχανήματα, συγκεκριμένα είχαμε μία περίπτωση ενός καταστροφέα που άλλαζε κάθε χρόνο ένα συγκεκριμένο ρουλεμάν. Βάλαμε Polytron MTC σε εκείνο τον καταστροφέα. Περάσανε 5 χρόνια. Το ρουλεμάν δεν το αλλάξανε. Δεν ξανακούστηκε. Συνεπώς, πέρα από την αύξηση της απόδοσης, της μείωσης της φθοράς, περιορίζει και τις συντηρήσεις. Είναι μεγάλη υπόθεση να δουλεύει το μηχάνημα και να μην είσαι όλη την ώρα στο μάστορα.